Δήμητρα, θέλουμε να υπολογίσουμε την τιμή της αριθμητικής παράστασης β κεφαλαίου. Ίσον. Ναι. Πες μου. Ναι, θα ξεκινήσουμε με τις πράξεις μέσα στις παρενθέσεις. Απλά θα πρέπει να κάνουμε τα κλάσματα ομώνυμα πρώτα. Ωραία, να τους βάλω καπελάκια. Ποιο είναι το εΚπ του 4 και του 2? Το 4. Είναι το 4. Λίγο να πάω την άσκηση πιο κάτω. Άρα στο πρώτο καπελάκι βάζουμε 1 και στο δεύτερο 2. Ωραία. Β, ίσον, ναι. Ανοίγει παρένθεση. 3 τέταρτα συν 2 τέταρτα. Κλείνει παρένθεση. Επί 28 πέμπτα. Μείον. Τώρα το 3. Εγώ το έχω κάνει 3 πρώτα. 3 πρώτα, βεβαίως. Να το σβήσω από εκεί το 3. Εντάξει. Ναι, ας το βάλουμε. Ναι, Βάζουμε... για να πούμε γι' αυτό. Ισχύει ότι α ίσον α προς 1 για κάθε α που ανήκει στο σύνολο των πραγματικών αριθμών. Για να το περιγράψουμε αυτό με λόγια. Τι μας λέει? Μας λέει ότι κάθε αριθμός α μπορεί να γραφεί σαν κλάσμα με αριθμητή τον εαυτό του και παρονομαστή τη μονάδα. Κάθε αριθμός α μπορεί να γραφεί σαν κλάσμα με αριθμητή τον εαυτό του και παρονομαστή τη μονάδα. Και αυτό ισχύει για κάθε πραγματικό αριθμό α. Για κάθε α που ανήκει στο R, στο σύνολο των πραγματικών. Επομένως μπορούμε να γράψουμε το 3 σαν 3 προς 1. Τους βάζουμε και το καπελάκι. Βάζουμε και το καπελάκι. Ποιο είναι το εΚπ? Το 3 φυσικά. Οπότε εδώ 3, εκεί 1. 6 τρίτα. 9 θες να πεις? Ναι. Μείον 1 τρίτο. Κλείνει παρένθεση. 4 τρίτα συν 6 επί 2 τρίτα. Ίσον. Τι να γράψω στη θέση της παρένθεσης? 5 τέταρτα. 5 τέταρτα επί 28 πέμπτα μείον στη θέση της άλλης παρένθεσης 8 τρίτα. 8 τρίτα δια 2, 4 τρίτα. 4 τρίτα συν 6 επί 2 τρίτα. Ίσον. Έχουμε ένα πολλαπλασιασμό εδώ. Δεν θα ήθελα να εκτελέσουμε αυτόν τον πολλαπλασιασμό. Εμείς ξέρουμε ότι για να πολλαπλασιάσουμε δύο κλάσματα, πώς πολλαπλασιάζουμε δύο κλάσματα? Προκύπτει ένα καινούριο κλάσμα που έχει αριθμητή το γινόμενο των αριθμητών και παρονομαστή το γινόμενο των παρονομαστών. Αυτό θα έπρεπε εδώ να κάνουμε. Εγώ δεν θέλω ακόμα να το κάνουμε αυτό, γιατί θα δημιουργηθούν μεγάλοι όροι. Θέλω αν μπορούμε να κάνουμε κάποιες απλοποιήσεις. Ας το γράψουμε όμως. Τι να γράψω? 5 επί 28 προς 4 επί 5. Ναι, μείον. Και εδώ έχουμε μία διαίρεση. Να θυμηθούμε πώς διαιρούμε κλάσματα. Πώς κάνουμε αυτή τη διαίρεση? Α προς β δια γ προς δ. Ίσον. Αντιστρέφουμε. Α προς β, ναι. Επί δ προς γ. Δηλαδή αντιστρέφουμε το διαιρέτη και αντί για διαίρεση κάνουμε πολλαπλασιασμό. Βλέπεις το γ προς δ έγινε δ προς γ. Το δ προς γ είναι ο αντίστροφος του γ προς δ. Και αντί για διαίρεση σημειώσαμε εκεί πολλαπλασιασμό. Τι να γράψω εγώ? 8 τέταρτα, 8 τρίτα, επί 3 τέταρτα. Συν 6 επί 2 τρίτα. Ναι. Ίσον. Εδώ, στο πρώτο κλάσμα, θα ήθελα να κάνουμε κάποιες απλοποιήσεις αν μπορούμε. Μπορούμε?
Ναι, μπορούμε να ζήσουμε το 5. Ωραία. Να διαγράψουμε λοιπόν το 5 είναι κοινός παράγοντας. Σε αριθμητική παρονομαστή μπορούμε να το διαγράψουμε και μετά τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Τη διαίρεση 28 δια 4. Ωραία. Να βρούμε λοιπόν την τιμή του κλάσματος 28 τέταρτα που είναι 7. 7 Μείον. μείον. Εδώ μπορούμε να κάνουμε κάποιες απλοποιήσεις. Ναι, να διαγράψουμε το 3. Να διαγράψουμε το 3. 8 Και να- δια 4, 2. Βρούμε την τιμή του κλάσματος 8 τέταρτα. 2. 2 συν. Συν. Και εδώ Θα απλοποιήσουμε. να απλοποιήσουμε 6 δια 3 πηλίκο 2 και το 2 πρέπει να πολλαπλασιαστεί τώρα με ό,τι απέμεινε. Τι απέμεινε ο αριθμητής, απέμεινε το 2. Άρα Συν 2 επί 2, 4. Ίσον, πες μου, 5 5 συν 4. συν 4 ίσον 9. 9. Μμμ. Άρα β ίσον 9. Το βρήκαμε.